Καλησπέρα σε όλους σας. Εμείς οι χριστιανοί έχουμε ως βάση την Αγία Γραφή. Η Αγία Γραφή περιλαμβάνει την Παλαιά αλλά και την Καινή Διαθήκη. Και οι δύο αυτές διαθήκες γράφτηκαν με το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος. Είναι και οι δύο θεόπνευστες. Η Παλαιά Διαθήκη καθώς και η Καινή Διαθήκη είναι δύο διαθήκες όπου έκανε ο Θεός μεταξύ Θεού και ανθρώπων, όπου σε αυτές τις δύο διαθήκες κηρύττεται το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Κάποιοι λένε ότι η Παλαιά Διαθήκη δεν είναι για εμάς τους χριστιανούς. Αυτό είναι μια λανθασμένη αλλά και αιρετική άποψη. Η Παλαιά Διαθήκη χρησιμοποιήθηκε από τον ίδιο τον Χριστό αλλά και από τους Αποστόλους, και εάν προσέξουμε καλά διαβάζοντας την Καινή Διαθήκη θα βρούμε περίπου γύρω στις 1000 αναφορές της Παλαιάς Διαθήκης μέσα στην Καινή Διαθήκη. Αυτό που ονομάζουμε εμείς σήμερα οι Έλληνες Παλαιά Διαθήκη αποτελείται από 49 βιβλία, όπου μέσα σε αυτά τα βιβλία έχουμε την δημιουργία του κόσμου, του ανθρώπου, έχουμε την πτώση του ανθρώπου, έχουμε τις διάφορες γενεαλογίες των ανθρώπων, έχουμε τα πρώτα γεγονότα του ανθρωπίνου γένους, όπως τον κατακλυσμό του Νόε, τον πύργο της Βαβέλ, και έχουμε επίσης και την ιστορία του Ισραηλιτικού λαού. Η Παλαιά Διαθήκη δεν γράφτηκε μόνο σε μία εποχή, ξεκίνησε να γράφεται περίπου το 1500 π.Χ. από τον Μωυσή με την Πεντάτευκο και τελειώνει περίπου το 130 π.Χ. με τις νίκες των Μακαβαίων. Τα περισσότερα βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης ήταν στα εβραϊκά και πολύ λίγα ήταν στα ελληνικά. Εμείς χρησιμοποιούμε την μετάφραση των Εβδομήκοντα. Η μετάφραση των Εβδομήκοντα είναι το αρχαιότερο σωζόμενο κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης σε οποιαδήποτε γλώσσα και είναι και πιο αυθεντική και από την σημερινή εβραϊκή βίβλο. Ο Έλληνας βασιλιάς Πτολεμαίος ο δεύτερος, που ήταν και ηγέτης της Αλεξανδρίας, απαιτούσε από διάφορους φιλομαθείς ερευνητές και ιστορικούς να βρίσκουν διάφορα βιβλία είτε θρησκευτικού περιεχομένου, φιλοσοφικού, ιστορικού ή ποιητικού, με σκοπό να τα μεταφράζουν στα ελληνικά. Έτσι παρουσιάστηκε η ανάγκη να μεταφραστεί η Παλαιά Διαθήκη, η γνωστή η μετάφραση των Εβδομήκοντα. Ο αρχιερέας των Ιεροσολύμων ο Ελεάζαρος, μετά από αίτημα του Πτολεμαίου, έστειλε αντίγραφο της εβραϊκής νομοθεσίας και άνδρες σοφούς και ικανούς ώστε να μεταφράσουν την εβραϊκή νομοθεσία στα ελληνικά. Έτσι λοιπόν ο αρχιερέας των Ιεροσολύμων ο Ελεάζαρος έστειλε 72 σοφούς ελληνομαθείς Εβραίους στην Αλεξάνδρεια με σκοπό να μεταφράσουν την Παλαιά Διαθήκη στα ελληνικά. Είναι, όπως είπαμε, η λεγόμενη αυτή που έχουμε και σήμερα, που είναι και, όπως είπαμε, και η πιο αυθεντική, η μετάφραση των Εβδομήκοντα. Η Παλαιά Διαθήκη δεν δέχεται μόνο σήμερα πόλεμο, δεχότανε και παλαιότερα από τους Μανιχαίους, από τους Γνωστικούς, από τους χριστιανούς των Γερμανών, οι οποίοι όλοι αυτοί κατά καιρούς θέλησαν να διαγράψουν αλλά και να περιφρονήσουν το περιεχόμενο της Παλαιάς Διαθήκης. Επίσης, πριν ξεκινήσουμε το σημερινό μας επεισόδιο, να σας πω ότι υπάρχουν κύκλοι νεοπαγανιστών όπου προσπαθούν να αποδείξουν ότι ο Χριστός ήταν Έλληνας. Αυτό δεν ευσταθεί καθόλου. Υπάρχουν βασικότατα και σημαντικά στοιχεία τα οποία μας δείχνουν ότι ο Χριστός δεν ήταν Έλληνας. Ο ελληνισμός που γέννησε καθαρά την επιστήμη και διαμόρφωσε αρχές σε όλους αυτούς τους αιώνες, δεν χρειάζεται καμία πλαστογράφηση της ιστορίας για να μεγαλυνθεί ακόμα περισσότερο ο ελληνισμός. Το κύρος του ελληνισμού είναι πολύ μεγάλο και δεν χρειάζεται να πούμε κάτι ψέματα ώστε να μεγαλώσουμε ακόμα περισσότερο τον ελληνισμό. Έτσι λοιπόν όλοι αυτοί οι οποίοι προσπαθούν να αποδείξουν ότι ο Χριστός ήταν Έλληνας, απλά να σας πούμε ότι δεν έχουν καθόλου βάσιμα στοιχεία. Το πρώτο που θα μπορούσαμε να πούμε ήταν ότι η Παναγία υπήρξε Εβραία στην πίστη και η Ιεροσολυμίτισσα στην καταγωγή. Το όνομά της Μαρία ή Μαριάμ ή Μυριάμ είναι καθαρά εβραϊκό όνομα. Αν δεν καταγόταν από Εβραίους γονείς και ήταν προσήλυτη στον Ιουδαϊσμό, τότε θα έφερε ελληνικό όνομα.
Όπως διαβάζουμε και στο Ευαγγέλιο του Λουκά, βλέπουμε ότι η Παναγία προερχόταν από την γενεά του Δαβίδ. Επίσης, οι γονείς της Παναγίας είχαν και οι δύο εβραϊκά ονόματα, όπως ο Ιωακήμ και η Άννα. Ανατράφηκε στο χώρο του εβραϊκού ναού, όπως την είχαν τάξει οι γονείς της. Η ξαδέλφη της Παναγίας, η Ελισάβετ, η μητέρα του προδρόμου, ήταν και αυτή εβραϊκής καταγωγής, η οποία καταγόταν από την γενεά του Ααρών. Ο Ιωσήφ, ως πιστός Ιουδαίος, ο οποίος προερχόταν από την γενεά του Δαβίδ, δεν θα μπορούσε να πάρει μία εθνική γυναίκα, άρα δεν θα μπορούσε να πάρει και μία Ελληνίδα. Επίσης, η Παναγία, αν δεν ήταν Εβραία, δεν θα μπορούσε να πει το Ιδούλη Κυρίου. Επίσης, στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο διαβάζουμε ότι η Παναγία καθαρίζεται στο ναό των Ιεροσολύμων, όπως επίσης η Παναγία επισκέπτεται τον ναό των Ιεροσολύμων για τον εορτασμό του Εβραϊκού Πάσχα. Σημαντικό επίσης στοιχείο είναι ότι και η ραβινική φιλολογία, το λεγόμενο Ταλμούδ, αλλά και το Κοράνι παραδέχονται την Παναγία ως Εβραία. Κανείς σε όλους τους αρχαίους αιώνες διανοήθηκε πως η Παναγία θα μπορούσε να ήταν μιας διαφορετικής καταγωγής εκτός από την εβραϊκή. Έτσι λοιπόν απουσιάζει τελείως κάθε σοβαρή και αξιόπιστη σχετική μαρτυρία σχετικά με το ότι ποια ήταν η καταγωγή της Παναγίας, η καταγωγή του Ιωσήφ και εν προκειμένου η καταγωγή του Ιησού Χριστού. Εμάς αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει δεν είναι τόσο η καταγωγή, αλλά το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Εμείς αγαπάμε τον Ιησού Χριστό όχι για την καταγωγή του, αλλά για αυτό που είναι. Η καταγωγή του Χριστού δεν έχει να κάνει μόνο με τους Εβραίους, αλλά είναι για όλη την οικουμένη. Ο Χριστός δεν ήρθε πάνω μόνο για τον Ισραηλιτικό λαό, αλλά ήρθε για όλους τους ανθρώπους που βρίσκονται πάνω στη γη. Έτσι λοιπόν αυτό που θα πρέπει να έχουμε ως κύριο στόχο δεν είναι ποια είναι η καταγωγή του Χριστού, αλλά το ίδιο το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Επομένως, ο ελληνισμός δεν χρειάζεται να πλαστογραφήσει την ιστορία, διότι δεν θα προσθέσει κάτι στο κύρος του. Η ιδιοποίηση του Χριστού εθνικά δεν προσφέρει κάτι στον ελληνισμό. Το κύριο και πιο σημαντικό είναι ότι δοξάστηκε ο ελληνισμός από τον ίδιο τον Χριστό, διότι γράφτηκαν και η Παλαιά Διαθήκη αλλά και η Καινή Διαθήκη στην ελληνική γλώσσα. Μπαίνοντας στο σημερινό μας θέμα, θα ασχοληθούμε με τον κήπο της Εδέμ. Ο Θεός φύτεψε ένα μεγάλο και ωραίο περιβόλι στην Ανατολή, το οποίο ονομαζόταν Εδέμ. Εκεί έβαλε τον άνθρωπο που έπλασε και το μέρος αυτό ονομάστηκε Παράδεισος, όπου υπήρχαν διάφορα και όμορφα δέντρα με πλούσιους καρπούς. Στη μέση του κήπου αυτού ο Θεός φύτεψε το δέντρο της ζωής, αλλά και το δέντρο της γνώσεως του καλού και του κακού. Ένα ποτάμι ξεκινούσε από την Εδέμ, το οποίο πόντιζε τον Παράδεισο. Από εκεί και πέρα το ποτάμι αυτό κατέληγε σε 4 διαφορετικά ποτάμια. Το πρώτο ποτάμι λεγόταν Φυσόν, το οποίο περικυκλώνει την περιοχή του Εϊλάτ. Το δεύτερο ποτάμι λεγόταν Γεών, το οποίο περικυκλώνει την περιοχή της Αιθιοπίας. Το τρίτο ποτάμι ονομαζόταν Τίγρης, που βρίσκεται στην Ασσυρία, και το τέταρτο λεγόταν Εφράτης. Το ακριβές σημείο του Παραδείσου δεν το γνωρίζουμε, διότι μετά τον κατακλυσμό του Νόε η διαμόρφωση του εδάφους άλλαξε. Έτσι λοιπόν ο άνθρωπος εγκαταστήθηκε στον κήπο της Εδέμ για να τον φροντίζει και να τον φυλάει. Τότε ο Θεός πρόσταξε στον άνθρωπο και του είπε το εξής: από κάθε δένδρο του κήπου μπορείτε να τρώτε όσους καρπούς θέλετε ελεύθερα, εκτός από το δένδρο της γνώσεως του καλού και του κακού, διότι την ημέρα που θα φάτε από αυτό, εκείνη την ημέρα και θα πεθάνετε. Ύστερα ο Θεός είπε ότι δεν είναι καλό να μένει ο άνθρωπος μόνος του. Όμως πριν από αυτό ο Θεός έφερε όλα τα αγρίμια της γης και όλα τα πουλιά του ουρανού μπροστά στον άνθρωπο και όλα τα ζώα. Και περίμενε ο Θεός να δει πώς θα ονόμαζε το κάθε ζώο. Έτσι λοιπόν ο άνθρωπος έδωσε όνομα σε κάθε ζώο, είτε πουλί του ουρανού είτε ζώο που βρισκόταν πάνω στη γη, του έδωσε σε κάθε ένα από αυτό ένα όνομα,
και αυτό έχει παραμείνει μέχρι και σήμερα. Αυτό το έκανε ο Θεός για να μας δείξει ότι ο άνθρωπος ήταν το πιο τέλειο δημιούργημά Του, διότι μόνο ένα πλάσμα του Θεού το οποίο έχει νου, μυαλό και σοφία μπορεί να ονοματίζει. Αλλά για τον εαυτό του ο άνθρωπος δεν είχε σύντροφο όμοιό του. Έτσι λοιπόν ο Θεός κοίμησε τον άνθρωπο, τον έριξε σε βαθύ ύπνο και όταν εκείνος αποκοιμήθηκε πήρε ένα κομμάτι από τα πλευρά του. Από αυτό το πλευρό ο Θεός έφτιαξε τη γυναίκα και τότε την έφερε μπροστά στον άνθρωπο. Και είπε ο άνθρωπος ότι αυτό τώρα είναι κόκαλο από τα κόκαλά μου και οστά από τα οστά μου. Πλέον θα ονομάζεται γυναίκα διότι πάρθηκε από τον άνδρα. Το κομμάτι δηλαδή αυτό το οποίο πήρε ο Θεός στο πλευρό του από τον άνθρωπο, αυτό το κομμάτι ονομάστηκε γυναίκα. Ενώ το υπόλοιπο το οποίο παρέμεινε ονομάστηκε άνδρας. Ενώ σήμερα στο μυστήριο του γάμου αυτό το οποίο προσπαθεί να κάνει ο ιερέας, διαβάζοντας όλες τις ευχές, τις αγιαστικές που περιλαμβάνει το μυστήριο του γάμου, προσπαθεί να κάνει το αντίθετο από αυτό το οποίο έκανε ο Θεός. Δηλαδή να πάρει την γυναίκα και να την κολλήσει ξανά στον άνδρα. Και αυτό γίνεται μόνο μέσα στην Εκκλησία. Κάτι το οποίο δεν μπορεί να κάνει η πολιτεία. Οι ευχές που διαβάζει ο ιερέας την ώρα του μυστηρίου του γάμου ζητάει την βοήθεια του Θεού να γίνει αυτή η ένωση ξανά και πάλι. Η γυναίκα να κολλήσει, το πλευρό δηλαδή της γυναίκας να κολλήσει στον άνδρα, ώστε όταν θα τελειώσει το μυστήριο να βγει ένας άνθρωπος. Και ο Θεός πήρε κομμάτι από το πλευρό του ανθρώπου και έκανε τη γυναίκα για να είναι ίσοι ο ένας με τον άλλον. Δεν μπορούσε ο άνδρας να είναι κάτι παραπάνω ή να είναι η γυναίκα κάτι παραπάνω από τον άνδρα. Και γι' αυτό πήρε από το πλευρό του Αδάμ για να μας δείξει ότι είναι και οι δύο ίσοι. Ο άντρας και η γυναίκα λοιπόν έμεναν στον παράδεισο, ήταν γυμνοί και δεν ντρεπόντουσαν καθόλου. Και δεν ντρεπόντουσαν διότι ήταν άκακοι αλλά και αθώοι και αγνοί στο μυαλό. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά, σας ευχαριστούμε που βλέπετε τα βίντεο τα οποία ανεβάζουμε στο κανάλι μας, στο κανάλι του Γέροντα Νεκταρίου, τα οποία είναι για πνευματική και ψυχική ωφέλεια. Όσοι ακόμα δεν έχετε κάνει την δωρεάν εγγραφή σας στο κανάλι μας, μπορείτε να την κάνετε για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για το πότε ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο. Τέλος, για εσάς που δεν το γνωρίζετε, να σας πω ότι με την ευλογία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας Φωκίδος, Κυρίου Θεοκτίστου, ο Γέροντας Νεκτάριος μέχρι και τις 20 Οκτωβρίου θα βρίσκεται στον Ιερό Ναό Μεταμορφώσεως του Σωτήρος στο Βύρωνα, όπου εκεί έχει μεταφέρει το τίμιο ξύλο, το θαυματουργό τίμιο ξύλο και λείψανα του Αγίου Λουκά του Ιατρού, καθώς και το δεξί χέρι της Αγίας Παρασκευής. Όσοι θέλετε να πάρετε την ευλογία του τιμίου ξύλου και των ιερών λειψάνων, αλλά και να σας σταυρώσει ο Γέροντας Νεκτάριος με το τίμιο ξύλο, μπορείτε να έρθετε στον Ιερό Ναό Μεταμορφώσεως του Σωτήρος στο Βύρωνα. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν και σήμερα κοντά μας.